Σας, κυρίες και κύριοι βουλευτές, κυρίες και κύριοι προσκεκλημένοι, να εκφράσω την ιδιαίτερη χαρά μου που σήμερα στην αίθουσα της Γερουσίας του Προέδρου Αθανασίου, στην αίθουσα της Γερουσίας, πραγματοποιείται μια πολύ σημαντική συνεδρίαση της Υποεπιτροπής Ορεινών Περιοχών με θέμα ανάδειξη και ανάπτυξη ορεινών περιοχών, το παράδειγμα του ορεινού όγκου Ολύμπου. Τον πρόεδρο του Μελητηρίου Πιερίας, που για άλλη μια φορά είναι μαζί μας, τον κύριο Ηλία Χάτζη Χριστοδούλου. Καλώς ήρθατε, κύριε Χάτζη Χριστοδούλου, μαζί με τους συνεργάτες σας. Πέρασουν 83 χρόνια για να εξυγχρονιστεί από την κυβέρνηση Μητσοτάκη το νομοσχέδιο στο πλαίσιο που αφορά τον Εθνικό Πάρκο του Ολύμπου. Στο Σεπτέμβριο του 2021, η έκδοση του προεδρικού διατάγματος για τον Εθνικό Πάρκο Ολύμπου αντικατέστησε το βασιλικό διάταγμα από το 1938. Τόσο γρήγορα τρέχουμε στην Ελλάδα. Σε όλο αυτό το διάστημα και στις 3 θητείες που είχα στο επιμελητήριο, πέρασα 3 κυβερνήσεις. 8 επιστολές σε διάφορες κυβερνήσεις στέλναμε για να μπορεί να τροποποιηθεί το διάταγμα. Συγχρόνως είχαμε αρχίσει και η εκπόνηση της Γενικής Μελέτης Master Plan για την ανάδειξη και την αξιοποίηση του Ολύμπου με απόλυτο σεβασμό στο περιβάλλον από το επιμελητήριό μας. Η μελέτη βασίστηκε κυρίως σε 2 πυλώνες. Πρώτον, στην έκθεση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου του 2016 σχετικά με την πολιτική συνοχή στις ορεινές περιοχές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σύμφωνα με την έκθεση, τα κράτη-μέλη και οι περιφερειακές αρχές καλούνται να συντονίσουν τις πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα σχέδια και τους πόρους των ταμείων, προκειμένου να εξασφαλίσουν υπέρ των ορεινών περιοχών την παροχή ενισχύσεων για την αξιοποίηση σχετικών επενδύσεων που θα στοχεύουν στη δημιουργία θέσεων εργασίας, στην οικονομική ανάπτυξη, στην κάλυψη κοινωνικών και οικονομικών αναγκών του τοπικού πληθυσμού, στην περιβαλλοντολογική προστασία, στην προσβασιμότητα, σε επενδύσεις που θα βελτιώνουν την ανταγωνιστικότητα και τη διαφοροποίηση, στη δημιουργία υποδομών εκπαίδευση κατάρτιση, στην προστασία της βιοποικιλότητας, στην παραγωγή και προώθηση τροφίμων και άλλων προϊόντων υψηλής ποιότητας, στη χρήση των τεχνολογιών πληροφορικής και επικοινωνιών.